Τι λέει ο κόσμος, κύριε Βασιλείο? Δίκιο έχει. Αυτό το οποίο συμβαίνει είναι αυτό που σας είπα και στην αρχή, ότι πράγματι οι αφίξεις είναι ψηλότερες και καλύτερες από πέρυσι και φαίνεται ότι υπάρχει μια μεγάλη κινητικότητα. Από εκεί και πέρα ο κόσμος πράγματι δεν έχει λεφτά. Οι αιτίες είναι, μπορώ να σας αριθμίσω, η πρώτη βασική αιτία είναι ότι όσον αφορά το ρούβλι έχει μια υποτίμηση της τάξης 25%, οπότε ο Ρώσος τουρίστας είναι σίγουρα κατά 25% φτηνότερος από ότι ο περσινός, άρα δεν μπορεί να αγοράζει ό,τι αγόραζε πέρσι. Η Ευρώπη, η Γερμανία, δηλαδή η Γαλλία και η Αγγλία έχουν τη δικιά τους κρίση και πάντα ήταν ασθενοί άνθρωποι, δηλαδή που δεν ξόδευαν πολλά χρήματα. Από εκεί και πέρα, εμείς σαν ένας ξενοδόχων, αυτό το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε είναι να αυξήσουμε τις τιμές των ξενοδοχείων, ούτως ώστε ο ακριβότερος πελάτης που θα πληρώσει περισσότερα χρήματα για να έρθει στη Ρόδο θα είναι και πλουσιότερος και για την αγορά. Νομίζω ότι η μείωση των τιμών που έχουμε εμείς στα ξενοδοχεία έχει φέρει και κατώτερης κατηγορίας πελάτες στο νησί, κατώτερης κατηγορίας οικονομικής κατηγορίας. Όταν όμως βρίσκεται ανελαστικό τον tour operator, τι γίνεται εκεί? Ο tour operator ήθελε τελικά να σώσει την παρτίδα μεταφέροντας πελάτες της Αιγύπτου, οι οποίοι είναι φτηνοί πελάτες και φτηνότερο προϊόν σαν τουριστικό προϊόν. Μεταφέρει σε εμάς. Εδώ θα αντιδράσουμε εμείς πιστεύω στα επόμενα χρόνια να προστατεύσουμε το προϊόν της Ρόδου ειδικά όσο μπορούμε, διότι ένα άλλο κομμάτι το οποίο μας έχει φύγει είναι η Κρήτη, η οποία έχει πάρει μια ψηλότερη κατηγορία πελάτες. Θα προσπαθήσουμε δηλαδή μέσα σε αυτόν τον ανταγωνισμό το διεθνή να πάρουμε το κομμάτι που πραγματικά μας ανήκει. Είναι γιατί στο χέρι σας? Είναι στο χέρι μας, γιατί οι μονάδες οι οποίες έχουμε είναι πάρα πολύ καλές. Σχεδόν το 99%, αν όχι 100%, έχει ανακαινιστεί. Τα καινούργια μας ξενοδοχεία είναι λαμπερά και πολύ καλά. Λίγο υποδομές στερούμε, τις οποίες πιστεύω η νέα τοπική αυτοδιοίκηση και η περιφέρεια να ασχοληθούν λίγο πιο δραστήρια και αποτελεσματικά. Και πιστεύω ότι έχουμε τη δυνατότητα και τα όπλα να το αντιμετωπίσουμε. Είναι κάτι που θα το δούμε βραχυπρόθεσμα ή μέσο μακροπρόθεσμα? Πιστεύω από το χρόνο. Ήδη οι αυξήσεις οι οποίες ζητάμε είναι 10%. Οι ξενοδόχοι έχουν πάρει θάρρος, έχουν πάρει αντοχές και πιστεύω ότι αυτό θα το πετύχουμε. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό ότι με τη νέα τοπική αυτή, με τον νέο δήμαρχο, δηλαδή με τη νέα δημαρχιακή αρχή, υπάρχουν συζητήσεις όσον αφορά τα χρήματα του ProTour, να αυξηθεί ο προϋπολογισμός, να επανέλθει στα επίπεδα που είχαμε πριν 2 χρόνια. Οπότε η διαφήμιση και η προσπάθεια και η σωστή παρουσίαση του προϊόντος θα επιφέρει και τα επιθυμητά αποτελέσματα. Και αν ο tour operator πεισματικά πει όχι, ευχαριστώ πολύ, υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε επενδύσει εδώ και μερικά χρόνια σε εταιρείες low cost, σε εταιρείες του ίντερνετ, σε εταιρείες οι οποίες μπορούν να αντικαταστήσουν πολύ πιο εύκολα τους tour operator. Δεν μιλάμε όπως ήμασταν 2006-2007, όπου μόνο από αυτούς εξαρτώμαστε. Τώρα υπάρχουν και άλλοι τρόποι να αντιμετωπίσουμε και να γεμίσουμε το νησί. Πόσο της εκατό, ποιο ποσοστό κατέχει το κομμάτι έχει των πάρει tour operator? Το 20, οι tour operators έχουν γύρω στο 70% και το 30% είναι μόνο. Είναι μεγάλο, ποσοστό. Είναι μεγάλο. Παλιά ήταν 95% οι tour operators και 5% οι μπορεί όμως άμεσα να αντικατασταθεί αυτό το 70%. Μπορεί να μειωθεί, αλλά μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε πιο εύκολα. Επίσης η Aegean, η οποία έχει μπει στο παιχνίδι των αεροπορικών συνδέσεων κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού σε chartered flights, και αυτή μπορεί να βοηθήσει, η Ryanair, η EasyJet, όλοι αυτοί θα τους δούμε έναν έναν και σιγά σιγά θα τους δρομολογήσουμε να αυξήσουν το κομμάτι της αγοράς το οποίο τους ανήκει. Είστε όμως όλοι οι ξενοδόχοι μία γροθιά ή μπορεί να ενδώσουν κάποιοι? Όχι, πιστεύω ότι, κοιτάξτε, τα μεγάλα ξενοδοχεία παίζουν τον ρόλο αυτό. Εάν τα μεγάλα ξενοδοχεία είναι ενωμένα, που είναι και το μεγαλύτερο κομμάτι. Είστε δηλαδή ενωμένοι? Ναι, είμαστε. Τώρα είμαστε, ναι. Και πάντα ήμασταν, αλλά και τώρα μάλλον. Ο ρόλος της Ένωσης Ξενοδόχων? Η Ένωση Ξενοδόχων θα παίξει αυτόν τον ρόλο και τον παίζει χρόνια τώρα. Και νομίζω ότι το μεγαλύτερο μέρος των ξενοδόχων, αν όχι όλοι, και 100% σχεδόν, θα είμαστε ενωμένοι μια γροθιά και θα πάμε μπροστά.